Καλησπέρα σας. Σήμερα, αυτή την ώρα, στο πρόγραμμά μας, έχουμε ένα αφιέρωμα για την Αλέκα Κατσέλη, τη μεγάλη αυτή μορφή του αρχαίου ελληνικού δράματος. Είναι μεγάλη χαρά για το κέντρο να κάνει αυτό το αφιέρωμα στη μνήμη της Αλέκας Κατσέλη και θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ για την διοργάνωση αυτού του γεγονότος η κυρία Λούκα Κατσέλη, με την οποία το συζητήσαμε μαζί καταρχάς. Ακόμα θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ για αυτό το γεγονός την κυρία Έφη Μαρκουλάκη, χάρη στην οποία πραγματικά έγινε γεγονός αυτό το αφιέρωμα σήμερα. Δεν θέλω να πω τίποτα παραπάνω. Θα ξεκινήσουμε το πρόγραμμά μας με ομιλία του Μιχάλη Μαρμαρινού, που ήταν μαθητής της σχολής του Πέλου Κατσέλη και σκηνοθέτης της τελευταίας θεατρικής παράστασης που πρωταγωνίστησε η μεγάλη ηθοποιός. Παρακαλώ, υποθέστε κάτι μαζί μου. Σαν σήμερα, Σάββατο, μετά από 50 χρόνια, πάλι εδώ, σε ίδιο χώρο, θα γίνεται να... Με ακούτε? Ζήτησα να υποθέσετε κάτι μαζί μου. Σαν σήμερα, Σάββατο, μετά από 50 χρόνια, εδώ στον ίδιο χώρο που γίνονται τα αφιερώματα για το αρχαίο δράμα, πού θα βρίσκονται αυτοί οι ερμηνευτές που χαιρόμαστε αυτές τις μέρες? Και κάτι περισσότερο, ποιοι θα βρεθούν να τους θυμούνται? Αναποδογυρίζοντας αυτήν την υπόθεση, αναποδογυρίζει και ο χρόνος. Και αυτά τα 50 χρόνια γίνονται παρελθόν, δηλαδή η πραγματικότητα. Και μετά τη βρισκόμαστε συγκεντρωμένοι όλοι εδώ, με αφορμή το αρχαίο δράμα, τους λαβυρίνθους και την χαρά που οδηγεί τους ανθρώπους του. Και γιατί όχι βέβαια και για τους ανθρώπους του. Είμαστε εδώ και για τους ανθρώπους του, για αυτούς που δουλεύουν στο αρχαίο δράμα. Θέλω να προσπαθήσω να σας μεταφέρω απλώς ένα ίχνος μιας απουσίας σήμερα. Αξιότιμοι κύριοι σύνεδροι, λοιπόν, το πρόσωπο για το οποίο σας μιλώ, ντρέπομαι να πω πέθανε. Έφυγε, χάθηκε πριν από 1 χρόνο ακριβώς τέτοιες μέρες. Το πρόσωπο για το οποίο σας μιλώ ήταν ηθοποιός από εκείνους που είναι σε θέση να δίνουν ένα αρκετά απόλυτο περιεχόμενο στον όρο. Ήταν ένα από τα πρόσωπα που διονγκώνουν αυτό που θα λέγαμε εσωτερική μυθολογία στο θέατρο. Του την επιστρέφουν και του την αποκαθιστούν. Ξέρω και θέλω να σας το πω αυτό, ότι ο λόγος που βρίσκομαι εδώ σήμερα εγώ είναι αρκετά υποκειμενικός και είναι μια μάταιη αντίδραση σε έναν μηχανισμό που με πληγώνει.
όταν αφορά πρόσωπα που αγαπάμε. Δεν εννοώ καλλιτέχνης μόνο. Μιλάω για πρόσωπα που αγαπάμε. Και όσο και αν το όνομα της Αλέκας Κατσέλη, γιατί για αυτήν πρόκειται, είναι κενόν μύθου, ίσως για πολλούς ξένους συνέδρους μας, μπορούν έτσι με το παράδειγμά της να αναγνωρίσουν ένα μηχανισμό που αφορά όλους ανεξαρτήτως γεωγραφικού πλάτους. Μιλάω λοιπόν για αυτόν τον φυσικό μηχανισμό, τον ανήθικο που λέγεται λύθη. Μιλάω ξέροντας σαν ένας αστείος ήρωας αρχαίας τραγωδίας ότι βγαίνοντας κόντρα σε αυτόν τον μηχανισμό ξέρω ότι θα χάσουμε και θα ξεχάσουμε. Αλλά ας μιλήσω λίγο παρόλα αυτά. Η Αλέκα Κατσέλη με μια συνεχή θεατρική παρουσία πάνω από 50 χρόνια στην ελληνική σκηνή και στην διεθνή με τις προσκλήσεις που είχε. Η αίρια της Ολυμπιακής Φλόγας από το 1936, όπου γνώρισε και προσωπικά τον Αδόλφο Χίτλερ στο Βερολίνο, πριν να γίνει ο Χίτλερ που ξέρουμε, έχοντας περάσει από όλα τα θεατρικά είδη, θεωρούσε προσωπικό της χρέος, όχι υπόθεση, χρέος, το αρχαίο δράμα. Σαν λαϊκή φήμη θυμάμαι ότι όταν μικρός άκουγα αρχαία τραγωδία εννοούσα Αλέκα Κατσέλη ή το ανάποδο. Με εφαρτήριο κυρίως στο Εθνικό Θέατρο, κάτι που σημαίνει φυσικά μια συγκεκριμένη αισθητική κατεύθυνση και αντίληψη για το αρχαίο δράμα. Ταξίδεψε από το Ηρώδειο και την Επίδαυρο σε πάρα πολλά μέρη του κόσμου, ερμηνεύοντας τις περισσότερες από τις γυναικείες ηρωίδες του αρχαίου ελληνικού δράματος. Δεν θα κάνω καμία έτσι εκτενή λεπτομερή παραστασιολογία, δεν είμαι ειδικός. Απλώς έχω το λόγο μου να σας πω ότι ξεκινώντας με την Άρτεμι στον υπόλοιπο του Ευρυπίδη το 1953, ήταν η πρώτη της απόπειρα ερμηνείας σε αρχαίο δράμα. Θυμάμαι ένα γεγονός που μου είχε αναφέρει. Σε μία από τις παραστάσεις που δόθηκαν στο Ηρώδειο, ο Ροντίδης την είχε βάλει πάνω στα τόξα του Ερειπίδου. Μου λέει κάποια στιγμή που έπρεπε να μιλήσω, ξέχασα τα λόγια μου. Σκέφτηκα να πέσω. Αλλά σκέφτηκα ότι αν έχω να πέσω, δεν θα μπορεί να συνεχιστεί η παράσταση. Ήταν υπέροχα ενοχική. Και δεν είχε τι να κάνει, άρχισε να προσεύχεται στο ρυθμό του στίχου, γιατί είχε ρυθμό και στίχο τώρα η μετάφραση, στο ρυθμό του στίχου που αυτό θυμόταν, ένα μουρμουριτό. Με κλειστά μάτια. Άρχισε να φωνάζουν, τι να πούμε. Αυτή συνέχισε να μουρμουρίζει. Ήταν κάτι σαν ακατάληπτη θεά. Και ο κόσμος ησύχασε με το μουρμουριτό. Και κάποια στιγμή της ήρθαν τα λόγια. Αυτό. Το 1954 παίζει η Ηλέκτρα. Τον Ιούνιο ανάβει την Ολυμπιακή Φλόγα στη Μελβούρνη. Αναφέρομαι στην Φλόγα γιατί το όνομα και η μεταφορά της Ολυμπιακής Φλόγας για την Αλέκα Κατσέλη ήταν μέρος παράστασης αρχαίας τραγωδίας. Και ως έτσι το έκανε πάντα. Ή από την ανάποδη πολλές φορές η ερμηνεία της είχε κάτι από την φλόγα της φλόγας που μετέφερε. Ήταν ταυτόσιμη όρη. Ήταν μέρος θεατρικής πράξης για την Αλέκα Κατσέλη αυτό. Σήμερα έχει ξεχαστεί, δεν ξέρω να συμβαίνει καν αυτό. Αν μεταφέρει τη φλόγα, δεν το ξέρω. Εγώ αρχίζω να το ξεχνάω, δεν.
και στην ηλικία μου ακόμα δεν έχει καμία διάσταση. Το 58 καλύπτει στο Θέατρο Εθνών και ήταν μέρος, έπαιζε κλειτενίστρα από την Ιφηγένεια Ναυλίδη. Λύση Στράτη με το ηθικό το 58, το 60 παίζει κλειτενίστρα στην Ηλέκτρα του Καπογιάννη με πάρα πολλές κριτικές και μουσικά του βραβεία. Το 63 περιοδία με την Ιφηγένεια και την Λύση Στράτη σε Νότιο Αφρική. Το 64 αναδρομάχη στην Επίδαυρο. Το 65 Εκάβη από Τροάδες. Το 66 Οικέτιδες. Μιλάμε τώρα για ρόλους αρχαίας τραγωδίας. Δεν αναφέρομαι καν στην συνηθισμένη, την κανονική θεατρική συμμετοχή κάθε χρόνο. Με όλα τα παιδί, τα θεατρικά στα οποία έχει παίξει. Μιλάω μόνο για αρχαία τραγωδία. Το 66 Οικέτιδες, το 68 αρνείται να ανάψει την Ολυμπιακή Φλόγα στο Μεξικό, αντιδρώντας στη Χούντα. Είχε και τέτοια. Τον Ιούλιο ερμηνεύει Μύδια στην Επίδαυρο, το 69 πάλι Μύδια. Το 69 ένα άλλο γεγονός που συγγνώμη. Μέσα από τις παραστάσεις, μία από τις παραστάσεις ήταν το αρχαίο θέατρο της Δοδόνης. Εγώ ειδικά είχα βρεθεί σε αυτή την παράσταση και θυμάμαι ότι άρχισε να βρέχει πάρα πολύ. Και μα βρέχει πολύ. Δεν μου κινήθηκε κανείς, δεν σ' άρεσε κανείς. Και μετά από λίγο, κοιτώντας και τους άλλους να με σαλεύουν, δεν σ' άλλο ούτε εγώ. Εγώ βρέθηκα εκεί, δεν είχα πάει εκεί από λύση. Και κάποια στιγμή σταμάτησε η βροχή. Η παράσταση μου ολοκληρώθηκε. Το χειροκρότημα ήταν πολλαπλάσιο γιατί είχε να κοντράρει και στοιχεία της φύσης. Κάτι που προσπαθούμε στις παραστάσεις να το βάλουμε σαν στοιχείο στις παραστάσεις αρχαίας τραγωδίας. Εκεί έτυχε να συμβεί. Το 70 μια δημοσιογράφος από το Έθνος της είπε «Τι θα κάνετε αν είστε σαν δικτάτορ?» Και αυτή είπε «Την Πανούκλα δεν την συζητάνε, την απομονώνουν, την καίνε». Παύση από τον δημοσιογράφο. «Λυπάμαι, δεν έχω χιούμορ, κύριε», του λέει. Τον Νοέμβριο του 1970, βρισκόμενοι στο Παρίσι, παίρνει ένα βραβείο της Ένωσης Γραμμάτων και Τεχνών για ερμηνείες στο αρχαιοδράμα. Το 1972 σκηνοθετεί, καλύπτει και σκηνοθετήσει Πρετόρια Ηλέκτρα, στο Πανεπιστήμιο της Πρετόρια, και ερμηνεύει για 3 μήνες περίπου μια περιοδία ερμηνεύοντας μονολόγους από το αρχαιοδράμα από διάφορες τραγωδίες. Το 1972 παίζει η Ηλέκτρα του Σοφοκλή στην Επίδαυρο, έχει δουλέψει με όλους τους σκηνοθέτες τότε. Μουζελίδης, Μιχαηλίδης, όχι τραγωδία όμως, Κατσέλη, Ρωτήρη, Κοτσόπουλο, Ευαγγελάτο. Το 1973 παίζει ο Κάστη από τον Ιδρύποτα Ανατολικό. Το 1974 περιοδεύει στην Ιαπωνία με πολύ μεγάλη περιοδία με το ίδιο έργο. Και τον Νοέμβριο υφίσταται την πρώτη χειρουργική επέμβαση. Είναι η πρώτη ένδειξη που πληνίζεται η υγεία της. Το 1974 συνεχίζει να δουλεύει αυτόητη. Το 1978 πάλι στην Επίδαυρο. Το 1981 κλειτενίστρα από την Ηλέκτρα. Το 1985 Εκάβη, το Λεπίδι. Και εδώ είναι η τελευταία της παράσταση με το αρχαίο ελληνικό δράμα σε ανοιχτούς χώρους. Το 1993 της κάνω ένα τηλέφωνο και της ζητάω να ερμηνεύσει τη Μύδια από το έργο Μύδια υλικό του Χάινερ Μπέλλερ. Μου λέει πόσο χρόνο είναι αυτή η Μύδια. Λέω στην ηλικία σας. Μου λέει σε πιστεύω να δω το έργο. Το διαβάζει.
Μου λέει μπορεί να είναι και μικρή. Δεν θέλω να. Στην ηλικία που είμαι να πρέπει να κάνω μικρές ή να δεν υπάρχει λόγος. Λέω ότι είναι στην ηλικία σας. Έχει την ηλικία μιας καταπατημένης γης. Προσπαθούσα να την πείσω. Λέει θα ξεκινήσουμε και δουλεύοντας, αν καταλάβω ότι είναι στην ηλικία μου θα το κάνουμε. Και ξεκίνησαμε. Δεν σταματήσαμε ποτέ. Ανέβηκε η παράσταση. Έχω μια διαφορά ηλικίας, αν και ήταν και δασκάλα. Είμαι εδώ γιατί ήταν συγκλονιστική εμπειρία να δουλεύεις με τα Λέκα Κατσέλη. Είχε έναν απίστευτο τρόπο να αδειάζει. Δεν είχε ηλικία, δεν είχε πείρα που να σε δεσμεύει, δεν είχε τίποτα, δεν είχε άποψη. Άδειαζε. Δηλαδή